Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο του Brothers Customs. Σήμερα έχουμε κάτι ιδιαίτερο. Όπως βλέπετε έχουμε το Honda, έχουμε το BMW, αλλά κάτι άλλο κρύβεται από εκεί μεριά. θα δείτε σε λίγο. Σήμερα τι έχουμε εδώ, έχουμε το Mercedes W211. Εδώ ο ιδιοκτήτης Ζάντες AMG εκεί. είναι Λούκα Μεγκέ. Οι εξατμίσεις τετράγωνες, θα τα πούμε καλύτερα μόλις τελειώσει το πλήσιμο. Ναι, για να είναι λίγο φρέσκο. Απλά ήταν λίγο βρώμικο τώρα Το και καλύτερο κλειδί είναι αυτό εδώ, παιδιά. αυτό εδώ, αυτά τα δύο δεν υπάρχουν μπροστά του. Εγώ ήμουν από πίσω, τώρα εσύ που ήσουν. Όπως το είπες, από πίσω ήσουν. Από πίσω, δεν με έκανε Από πίσω, από πίσω Έτσι ήσουν. τα φώτα και δεν με έκανε χώρο. Ναι, ναι. Ούτε μισό γκάζι δεν είχε. Τετάρτη. Εδώ ο φίλος μας έχει κρύψει μια έκπληξη. Έγινε ένα μικρό ατύχημα εδώ. Δεν πειράζει. Όλα φτιάχνονται και όλα λύνονται. Είναι σίδερα, εμείς να ευχαριστιόμαστε. Με χαρά. Όταν τράκαρε χαμογελούσε εκείνη την ώρα. Ναι, χαμογελούσα. Τον έβρισα το σπίτι μου όπου τον έβρισα. Δεν πειράζει. Σε λίγο καιρό θα μπει καινούργιος προφυλακτήρας. Δεν δείξαμε. Έλα από εδώ. Τι να δείξω. Έχουμε βάλει και λεδιές στο Honda. Α, Σπάρκο. έχουμε βάλει και ένα Μούφα. λευγέ. Σπάρκο. 1.000 ευρώ το πήρε το παιδί από εδώ. Πόσο ρε? Πόσο είναι το outfit του αμάξιου? How much is your outfit? Λοιπόν, 200 ευρώ οθόνη. Καμιά 800 ηχεία με ενισχυτή. Τότε που τα είχε βάλει αυτός, όταν ήταν θυμόρο. 1,5 χιλιάρικο με 1 χιλιάρικο οι ζάντες. Μαζί με τα λάστιχα. Ας το πω τώρα έτσι. Φημέ πόσο πάνε τα φημέ, για 200. Και ο οδηγός 5 χιλιάρικα. Παπαμπαπ. Τώρα μην τα βάζεις, το τέλος δεν τα βάζεις. Α, έχουμε και βαλβίδι. Αγοράσαμε και βαλβίδες Honda. Οπ, σερβόρο φουλ. Σαβίνα κορώνα. Τώρα μην τα βάλεις μαλάκα, τσάπα βγάζεις τώρα. Εδώ πέρα ο μάστορας δεν το έβαλε καλά αυτό. Ναι, μάστερ. Έφυγε Γιατί από, έδειξε το πίσω στο μάστερ. από την πολύ ταχύτητα. Πες καλό πλήσιμο ή μόνο? Καλό πλήσιμο. Εδώ βγήκε το πολλά γκάζι, δεν βγήκε. Θα δούμε πιο μπροστά. Λοιπόν, και αφού το πλύναμε, ήρθα να το παρουσιάσουμε. Και επειδή ντρέπεται ο ιδιοκτήτης, ο κλήρος πέφτει σε μένα. Είναι ένα Mercedes W211, 2 λίτρο, 184 άλογα. Το αμάξι είναι μαμά, φοράει μια ζάντα AMG, κόκκινες δαγκάνες βαμμένες. Είναι όλο φημέ. Μπρος, πίσω, δεξιά, αριστερά. Έχει μια υπέροχη ηλιορροφή. Έχει δύο αεροτομές. Μία είναι πάνω στην παμπρίζ, το πίσω, και μία είναι στο κόλο, το οποίο όλα δεν τέλεια. Έχει μια εξέμιση τετράμπουκη πίσω, 4 μπουκες, τετράγωνες, το οποίο δένει πάρα πολύ ωραία το αμάξι. Είναι μαύρο φημέ, το κάνει πάρα πολύ αλήτικο. Και όπως το βλέπετε κι εσείς, είναι ένα αρκετά τίμιο και ωραίο Mercedes. Τα μηχανικά, όπως θα δείτε κι εσείς, και ξαναλέμε, είναι μαμά. Δεν φοράει ούτε εισαγωγή, ούτε τίποτα. Είναι εντελώς μαμά. Έχει και αέριο πάνω από έτσι. Οικονομία, γιατί λογικά και πολύ. Και πάμε να το δούμε λίγο από μέσα.
Να το δούμε από μέσα. Όπως μπορείτε να δείτε, έχει ένα εκπληκτικό μαύρο σαλόνι και μαύρο τιμόνι. Τα καθίσματα είναι γύρω-γύρω δερμάτινα και στη μέση έχουν αυτό το ύφασμα, το οποίο είναι πολύ ωραίο. Είναι αυτόματο, όπως μπορείτε να δείτε. Το ίδιο ακριβώς ντύσιμο στα καθίσματα. Με το που μπαίνεις μέσα νιώθεις την άνεση της Mercedes. Πολύ όμορφο, πολύ ωραίο. Είναι όλα μαύρα δερμάτινα, καντράν, καθίσματα. Γενικά έχει κρατήσει το παιδί εδώ πέρα το ξύλινο βινίλιο που δίνει η Mercedes στα αμάξια της. Το παιδί που έχει το αμάξι έχει κρατήσει, έχει προσθέσει βασικά τα λεντάκια ώστε το βράδυ να φαίνεται πολύ όμορφο το βράδυ. Μπρος και πίσω στις πόρτες και μπροστά. Είναι όλο μαμά της Mercedes, δεν έχει αλλάξει ούτε οθόνη και αυτό επίσης της Mercedes είναι αυτό. Και αυτό ήταν το βίντεο της Mercedes, ένα πολύ πανέμορφο αμάξι, μαύρο χρώμα, εκπληκτικό, μαφιόζικο αμάξι και βέβαια ένας Αλβανός λατρεύει τη Mercedes, πανέμορφο. Σε λίγο θα σας δείξουμε κάτι βιντεάκια τι μπορεί να κάνει το Mercedes στον δρόμο. Το παιδί έχει βάλει καινούρια λάστιχα και δεν θέλει να δείξει drift που κάνει το Mercedes, δεν πειράζει, σε άλλο βίντεο θα τα έχουμε. Πήραμε το Mercedes μια βόλτα, πολύ άνετο, πολύ χαλαρό. Αυτόματο, μόνο γκάζει και πάει μόνο του. Σε στέλνει στα αστέρια. Θα δούμε πώς πατάει το γκαζάκι. Ωραία αλλαγή έκανε. Δεν το καταλαβαίνεις την πηγαίνει ρε μαλάκα. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Έχουμε φτάσει 120. Πρόσεξε τώρα. Πρόσεξε τώρα. Τι σε αγχώνει ρε. Το θέλω και εγώ τώρα μόνο. Αλλά δεν το παίρνω, όχι. Πολύ ωραία. Λέγει. Παιδιά, θα ήθελα πολύ να δω πώς κάνεις drift με ένα Mercedes. Αλλά ξέρω ότι δεν είναι για τέτοια τα Mercedes. Μόνο τα BMW είναι για τέτοια. Το παιδί εντάξει έχει βάλει καινούργια λάστιχα. Θα το βάζα ένα ωραίο ντριφτάκι, αλλά με είπε δεν θέλει. Δεν πειράζει. Και πάμε για να δούμε. Α, έχουμε αμάξι, δεν πειράζει. Αθόρυβο μέσα και δεν καταλαβαίνεις τι πηγαίνεις. Έχει πιάσει ήδη τα 100. Και δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Φρένα υπέροχα. Φρένα πολύ καλά. Ούτε κουκ ούτε μουκ δεν κάνουν. Έχει βάλει καινούργια λάστιχα, βοηθάνε αυτό αρκετά. Οπότε αυτό ήταν παιδιά το Mercedes. Αυτό το καπέλο μου το άφησε. Όπως βλέπετε ο ιδιοκτήτης ξέρετε από πού είναι, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ξέρετε και επίσης το σήμα το οδηγάς και νιώθω ότι είσαι μαφιόζος μέσα στο αμάξι. Ήδη σαν να έχω να βρω ένα όπλο και να αρχίσω να πυροβολάω στον δρόμο. Όπα, δεν είναι λίγο παλαβή. Να, ο άλλος βγήκε κιόλας. Τώρα δεν θες να μην πατήσεις καμία. Ο κύκνος. Ο κύκνος. Πλυντήριο χαλιών. Πού στρίβουμε εμείς τώρα? Από γουστάρεις. Από γουστάρω. Τώρα αυτό το βίντεο το αφήσω και θα κόψεις και θα βάλεις ό,τι γουστάρεις. Αστερούπολη είναι εδώ. Ήρθαμε στην Αστερούπολη. Εμείς στην Αστερούπολη. Μπαίνουμε σε λακκούβες και δεν νιώθω τίποτα. Νιώθω ότι δεν υπάρχουν λακκούβες πάνω στον δρόμο. Ναι. Έχει να μας βγάλει από εκεί, όχι? Όχι, στρίψε. Το Mercedes τόσο πολύ θέλει να φύγει που δεν πατάω γκάζι και φεύγει από μόνο του.
πρέπει να τα επαναφέρεις και αυτά πίσω. Στα BMW δεν επαναφέρονται από μόνο τους. Και αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο. Πολύ ωραίο το Mercedes W211 δίλητρο. Πολύ καλή επιλογή. Και για να βλέπετε, παιδιά, και άλλα τέτοια αυτοκίνητα και οτιδήποτε αυτοκίνητα παρουσιάσεις στο κανάλι μας, μπορείτε να μας κάνετε ένα like, ένα subscribe για να συνεχίσετε να παρακολουθείτε και τα επόμενα βιντεάκια. Έρχονται πολύ δυνατά νέα βίντεο. Έρχονται κάτι δυνατά Audi, κάτι άλλα Honda. Μπορεί. Είμαστε σε μια συμφωνία με ένα Porsche. Τώρα θα δούμε άμα θέλει ο ιδιοκτήτης, γιατί μας το παίζει λίγο δύσκολος, αλλά θα δούμε. Θα τον πείσουμε. Μην αγχώνεστε. Απλά εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι ένα like, να μας αφήσετε ένα σχόλιο, να μας πείτε τη γνώμη σας, τι μπορούμε να βελτιώσουμε στα βίντεο και όλα θα πάνε κομπλέ.